Μια από τις σημαντικότερες φωνές του λαϊκού τραγουδιού, η Πόλη Πάνου σύγησε για πάντα σε ηλικία 73 ετών. Το τελευταίο διάστημα νοσηλευόταν σε ιδιωτικό νοσοκομείο της Αθήνας, καθώς αντιμετώπιζε σοβαρά προβλήματα υγείας. Η μεγάλη ερμηνεύτρια με τις δεκάδες επιτυχίες μπήκε στη δισκογραφία το 1953 με το «Πήρα τη Στράτα την Κακιά» σε μουσική του Γρηγόρη Πιθηκότση, ο οποίος ήταν και αυτός που την ανακάλυψε. Από το 1956 με το «Να πας να πεις της μάνας μου», τον Γιώργο Τζαμπέτα και Χαράλαμπου Βασιλιάδη, η μια επιτυχία διαδέχεται την άλλη. Τα αδέλφια δεν χωρίζουνε, τα λιμάνια, το δαχτυλίδι, αλλά μου λένε τα μάτια σου, ένα σφάλμα έκανα, εσένα δεν σου άξιζε αγάπη, η παντρεμένη, ο κόσμος όλος σε κατακρίνει και άλλα πολλά. Ήταν μάλιστα η πρώτη που τραγούδησε τα παιδιά του Πειραιά. Στα μέσα της δεκαετίας του 60 ίδρυσε τη δισκογραφική εταιρεία Vendetta μαζί με τον Πάνο Γαβαλά. Η σωρός της Πόλης Πάνου θα τεθεί σε λαϊκό προσκύνημα από τις 9.30 το πρωί της Δευτέρας στο παρεκκλήσι του πρώτου νεκροταφείου, ενώ στις 3 στην εκκλησία του ίδιου χώρου θα ψαλεί και η νεκρόσημος ακολουθία. Στη συνέχεια η σωρός της θα μεταφερθεί στο νεκροταφείο του Κόκκινου Μήλου, όπου και θα ταφεί σε οικογενειακό τάφο.